Μία λαμπρή βραδιά αφιερωμένη στη γνώση και την επιστήμη διοργάνωσε ο Σύλλογος Φίλων του ΙΤΕ στο κατάμεστο αμφιθέατρο του Επιμελητηρίου Ηρακλείου, όπου έδωσαν το παρόν εκπρόσωποι των τοπικών αρχών και της ακαδημαϊκής κοινότητας. Κορυφαία στιγμή της σπουδαίας βραδιάς ήταν η απονομή του βραβείου Καράτζη, το οποίο θεσπίστηκε στη μνήμη του κορυφαίου κριτικού επιχειρηματία, ο οποίος στην πορεία της ζωής του διακρίθηκε για την προσφορά του στην τοπική κοινωνία και τη διαρκή στήριξή του σε κάθε προσπάθεια γνώσης και αριστείας. Εμείς πιστεύουμε ότι η αριστεία είναι κάτι το οποίο πρέπει να επιβραβεύεται από όπου και να προέρχεται αυτό, πόσο μάλλον όταν προέρχεται από ερευνητές που φέρνουν καινούργια πράγματα, καινοτομούν. Τιμή σε ένεκεν λοιπόν του ονόματος του πατέρα μου. Εμείς και για πολλά χρόνια ελπίζουμε, αν όχι για πάντα, γιατί αυτή είναι ο σκοπός μας. Θέλουμε να ξεκινήσουμε να δίνουμε το βραβείο Καράτζη στον καλύτερο ερευνητή του ΙΤΕ. Το φετινό βραβείο απονεμήθηκε στον υποψήφιο διδάκτορα του Τμήματος Φυσικής του Πανεπιστημίου Κρήτης, Ραφαήλ Σκαλίδη, ο οποίος εκπονεί την ερευνητική του εργασία στο ΙΤΕ. Είναι μεγάλη τιμή να παραλαμβάνω το βραβείο αυτό και ακόμη ιδιαίτερη τιμή που γίνεται σε μια τέτοια εκδήλωση που τιμούμε τη μνήμη του κύριου Φώτη Καφάτου, ο οποίος υπήρξε πολύ μεγάλος επιστήμονας για την παγκόσμια κοινότητα και το τοπικό πανεπιστήμιο εδώ πέρα. Είναι μια σημαντική πρωτοβουλία ανταμοιβής ανθρώπων που πραγματικά προσπαθούν να πάνε την επιστήμη μπροστά εδώ στον τόπο μας, ειδικά εδώ στην Κρήτη, και να δείξουν ότι δεν έχουμε να ζηλέψουμε τίποτα από αυτό που γίνεται στο εξωτερικό. Πρέπει να αισθανόμεθα τυχεροί που έχουμε ένα τέτοιο τεχνολογικό ίδρυμα μέσα στα πρώτα στον κόσμο άλλωστε. Και θέλουμε να βοηθήσουμε έτσι και εμείς να βάζοντας τον οβολό μας και εμείς ή και το λιθαράκι το δικό μας, ώστε προϊόντα τα οποία θα βγουν από το ΙΤΕ να γίνουν πράξη, να πάρουν σάρκα και οστά και να έχουμε καινούργια προϊόντα από την Κρήτη. Η εκδήλωση ήταν αφιερωμένη στη μνήμη του Φώτη Καφάτου και πλαισιώθηκε από τις ομιλίες του Νεκτάριου Ταβερναράκη για την έρευνα στο χώρο των θετικών επιστημών και το αύριο του ανθρώπου, και της καθηγήτριας Βούλας Τσινόρεμα για τις επιστήμες στην κοινωνία και τον πρακτικό προσανατολισμό τους. Τους πρωτεργάτες της δημιουργίας του ΙΤΕ μαζί με τον Λευτέρη τον Οικονόμο. Γι' αυτό η βραδιά είναι προς τιμήν του και θα έλεγα έτσι γενικότερα δύο πράγματα θέλουν οι κοινωνίες για να πάνε μπροστά. Θεσμούς σταθερούς και πρόσωπα που σέβονται το θεσμικό του ρόλο. Οι επιστήμες εντάσσονται λοιπόν και έχουν και προσανατολίζουν την κοινωνία προς αυτό που πάντα ήταν αίτημα και της φιλοσοφίας, το ανθρώπινο ευζήν. Η βραδιά ολοκληρώθηκε με το Ραφαήλ Σκαλίδη επί σκηνής υπό τους ήχους της κρητικής λύρας.